Καλημέρα παιδιά! Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω τι θα φάω κατά τη διάρκεια της ημέρας. Σκέφτομαι έτσι να γίνει πιο χαλαρό το βίντεο, σε φάση vlog, να μαθαίνω έτσι και τα youtubeριστικά. Χαλαρά θα σας πάρω μαζί μου, να σας δείξω τι επιλογές θα κάνω μέσα στην ημέρα. Επειδή σήμερα έχω μια αρκετά φορτωμένη ημέρα, θα τρέχω από εδώ και από εκεί σε δουλειές, σκέφτηκα ότι θα ήταν ωραίο να σας δείξω τι επιλογές κάνω όταν τρέχω από τη μία δουλειά στην άλλη και δεν προλαβαίνω, αλλά προσπαθώ να παραμένω στο πρόγραμμα. Μόλις έφαγα το πρωινό μου λοιπόν και από χθες το βράδυ είχα καταψύξει μία μπανάνα και μισό μάγκο και έριξα μέσα και λίγο γάλα αμυγδάλου και γίνεται παιδιά τέλειο, γίνεται παγωτό smoothie. Ρίξα από πάνω μερικές φράουλες, λίγο τρίμα καρύδας και μαύρη σοκολάτα. Πραγματικά δεν υπάρχει. Χθες το έφτιαξα και με φράουλες, δηλαδή παγωμένη μπανάνα και φράουλες. Εντάξει, παγωτό έτσι κανονικό, τι να ζηλέψει τα έξω. Και επειδή μεγάλη ιδέα έχω για τον εαυτό μου και πίστευα ότι θα μου είναι μια χαρά με το σμουθάκι, έβαλα 2 φιγανιές με χούμους και 2-3 φιλαράκια σπανάκι πάνω. Τρώω αυτά λοιπόν και τρέχω να προλάβω το λεωφορείο. Λοιπόν, για γρήγορα τώρα, γιατί πεινάω πολύ, θα φτιάξω μία σαλατούλα με μαρουλάκι, ντομάτα, γκούρι, πιπεριά και καρότο. Πραγματικά ό,τι έχει μέσα το ψυγείο, και θα προσθέσω και κοτόπουλο από χτες. Θυμάστε το πρωί που έφαγα κάτι φρυγανίτσες με χούμους και σπανάκι? Έφαγα άλλες 3. Έφαγα λοιπόν τη σαλάτα μου και έχω κάτσει λίγο εδώ και ξεκουράζομαι, γιατί έχω ταξίδι. Η ώρα είναι 6, οπότε έφαγα τις φρυγανιές μου για απόγευμα και τώρα θα φάω και ένα πράσινο μήλο. Επειδή θα είμαι αρκετές ώρες μέσα στο λεωφορείο, είμαι σίγουρη ότι θα πεινάσω, οπότε γεμίζω τώρα ρεζερβουάρ για να μην πεινάσω και βασανιστώ. Νομίζω ότι την έχω γεμίσει αρκετά καλά την κοιλιά μου, δεν θα πεινάσω κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Έβαλα και ένα φούτρι γιατί κάνει κρύο τώρα. Το νερό μου πάντα μαζί, πάντα, γιατί θα διψάσω. Οπότε ετοιμάζομαι να φύγω, δηλαδή θα τα πούμε 3ωρο, σε κανένα 4ωρο, κάπου εκεί θα αργήσουμε. Καλό μου ταξίδι λοιπόν. Έφτασα λοιπόν και τώρα έχω ετοιμάσει να φάω για βραδινό μία τορτίγια. Έχω βάλει μία τορτίγια ολικής και γιαούρτι με μουστάρδα, λίγο μαρουλάκι, κόκκινη πιπεριά και κοτόπουλο φιλέτο. Θα ρίξω και λίγο πιπεράκι και πάω για ύπνο γιατί είμαι πολύ κουρασμένη. Και κάπου εδώ λοιπόν εγώ θα σας αφήσω για σήμερα. Θα φάω την τορτίγια μου. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μπορείτε να του κάνετε ένα like και αν θέλετε εγγραφή στο κανάλι μου. Και περιμένω το σχόλιά σας από κάτω, να μου γράψετε τις απόψεις σας, πώς σας φάνηκε αυτό το βίντεο, γιατί το τράβηξα αρκετά διαφορετικά από τα προηγούμενα, να μου πείτε τι προτιμάτε και τη γνώμη σας. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να αγαπάτε τον εαυτό σας.